Αν θα θέλαμε, αγαπητοί μου, να κάνουμε μία αυτοκριτική και να δούμε σε ποιο επίπεδο βρίσκεται η πνευματική μας ζωή σε σχέση με αυτό που ο Θεός ζητάει από εμάς, δεν έχουμε παρά να καθρεφτήσουμε τον εαυτό μας τον πνευματικό καθρέπτη της επί του όρους ομιλίας του Κυρίου μας. Στην επί του όρους ομιλία του, ο Κύριος μας έδειξε το δρόμο που οδηγεί στην τελειότητα, δηλαδή στο καθομοίωση. Όλοι μας είμαστε πλασμένοι κατ' εικόνα Θεού. Αυτό το κατ' εικόνα όμως πρέπει να το αξιοποιήσουμε ώστε να φτάσουμε στο καθομοίωση, να γίνουμε δηλαδή όμοιοι με το Θεό. Για να μας βοηθήσει λοιπόν ο Κύριος να πραγματώσουμε αυτό το καθομοίωση, εκφώνησε τη γνωστή σε όλους μας επί του όρους ομιλία Του. Με αυτή ο Κύριος, όπως ο ίδιος το είπε, δεν κατήργησε τον παλαιό νόμο, τον ηθικό νόμο του Μωυσή, αλλά τον τελειοποίησε. «Μην νομίσετε», είπε ο Κύριος, «ότι ήλθα να καταργήσω τον παλαιό νόμο. Δεν ήλθα να τον καταργήσω, αλλά να τον συμπληρώσω». Γι' αυτό και αφού ανέφερε στη συνέχεια πολλές εντολές του παλαιού νόμου, στη συνέχεια τις συμπλήρωσε, δίνοντας νέες διαστάσεις σε αυτές. Σε μία από αυτές τις εντολές, λοιπόν, την εντολή της αγάπης προς τον πλησίον, ακούσαμε στη σημερινή Ευαγγελική περικοπή να αναφέρεται ο Κύριος. «Οικούσατε ότι ερέθη», είπε ο Κύριος, «αγαπήσεις τον πλησίον σου και μισήσεις τον εχθρόν σου. Εγώ δε λέγω ημίν, αγαπάτε τους εχθρούς ημών, ευλογείτε τους καταρωμένους ημάς, καλώς ποιείτε τις μισούσιν ημάς, και προσεύχεστε υπέρ των υπεραζόντων ημάς και διωκόντων ημάς». Ακούσατε δηλαδή ότι έχει δοθεί η εντολή να αγαπάς τον πλησίον σου και να μισείς τον εχθρό σου. Εγώ όμως σας λέω να αγαπάτε τους εχθρούς σας, να ευλογείτε, να λέτε καλά λόγια δηλαδή για αυτούς που σας καταρώνται, να ευεργετείτε εκείνους που σας μισούν και να προσεύχεστε για εκείνους που σας συμπεριφέρονται υβριστικά και περιφρονητικά και σας καταδιώκουν. Παράδοξη, ίσως και ανεφάρμοστη θα χαρακτήριζε κάποιος αυτή την εντολή. Πώς μπορεί κάποιος να αγαπάει τους εχθρούς του, να ευεργετεί εκείνους που τον μισούν και να προσεύχεται για εκείνους που τον διώκουν? Κι όμως, όσο δύσκολο και αν μας φαίνεται αυτό, εφόσον ο Κύριος μας έδωσε μία τέτοια εντολή, σημαίνει ότι είναι μέσα στα πλαίσια των δυνατοτήτων μας και μπορούμε να την εφαρμόσουμε. Ποτέ ο Θεός δεν δίνει μία εντολή που είναι ανέφικτη. Το ίδιο λοιπόν ισχύει και με την εντολή της αγάπης προς τους εχθρούς μας. Ο Κύριος, απαντώντας κάποτε στην ερώτηση ενός νομικού, είπε ότι η εντολή της αγάπης προς τον πλησίον είναι η δεύτερη μεγαλύτερη εντολή του νόμου, μετά την αγάπη προς το Θεό. Εδώ λοιπόν ο Κύριος έρχεται να μας καθορίσει ποιος είναι αυτός ο πλησίον, τον οποίο οφείλουμε να αγαπάμε. Και πλησίον μας είναι ο κάθε άνθρωπος, ακόμα και αυτός που είναι εχθρός μας ή αυτός που μας κακολογεί, και οφείλουμε να τον αγαπάμε. Το παράδειγμα μας το έδωσε ο ίδιος ο Κύριος, ο οποίος με κάθε τρόπο ευεργετούσε τους πάντες και τους εχθρούς του, με τη διδασκαλία του, τα θαύματά του και τις θεραπείες που επιτελούσε. Πολύ δε περισσότερο, ευρισκόμενος επί του Σταυρού, προσευχήθηκε στο Θεό Πατέρα για τη συγχώρηση των σταυρωτών του. Μας έδειξε έτσι στην πράξη το δρόμο που οφείλουμε και εμείς να βαδίσουμε. Γι' αυτό και ο Απόστολος Πέτρος γράφει στην πρώτη του επιστολή: «Εις τούτο γαρεκλήθητε, ότι και Χριστός έπαθεν υπέρ ημών, ημίν πολυπάνων υπογραμμών, ή να επακολουθήσετε τη σύχνεσιν αυτού». Γι' αυτό δηλαδή άλλωστε κληθήκατε, αφού και ο Χριστός έπαθε για εσάς, αφήνοντας σε εσάς παράδειγμα για να ακολουθήσετε τα ίχνη Του. Και τα ίχνη αυτά του Χριστού, το παράδειγμά Του δηλαδή, το ακολούθησαν πρώτοι οι Απόστολοι, ώστε να γράφει ο Απόστολος Παύλος:
Λιδωρούμενοι ευλογούμεν, διωκόμενοι ανεχόμεθα, βλασφημούμενοι παρακαλούμεν. Ενώ μας υβρίζουν δηλαδή, εμείς απαντάμε με καλά λόγια. Ενώ μας διώκουν, δείχνουμε ανοχή. Ενώ μας δυσφημίζουν και μας συκοφαντούν, εμείς απαντάμε με λόγια παρηγορητικά. Πολλοί δε εκ των μαρτύρων, όπως ο πρωτομάρτης Στέφανος, την ώρα που οι διώκτες τους τους οδηγούσαν στο μαρτύριο, αυτοί εύχονταν υπέρ εκείνων, ώστε να τους συγχωρέσει ο Θεός. Έχουμε δε πολλές περιπτώσεις κατά τις οποίες οι Δήμοι, βλέποντας την ανεξικακία αυτή των μαρτύρων, που ενώ τους οδηγούσαν στο θάνατο, όχι μόνο δεν έβριζαν, αλλά αντιθέτως ήταν ήρεμοι, χαρούμενοι και εύχονταν υπέρ αυτών που επρόκειται να τους θανατώσουν, γίνονταν και αυτοί χριστιανοί και έδιδαν και αυτοί τη ζωή τους. Έχουμε λοιπόν πολλά παραδείγματα προς μίμηση και θα ακολουθήσουμε και εμείς το παράδειγμα των Αγίων, αν συνειδητοποιήσουμε ότι οι εχθροί μας και οι διώκτες μας, αν εμείς λάβουμε τη στάση της αγάπης απέναντί τους, γίνονται στην πραγματικότητα οι μεγαλύτεροι ευεργέτες μας. Γίνονται οι μεγαλύτεροι ευεργέτες μας, διότι αν εμείς δείχνουμε σε αυτούς την αγάπη που εντέλεται ο Θεός, γινόμαστε παιδιά του ουρανίου Πατέρα μας, όπως ακούσαμε να λέει στη συνέχεια ο Κύριος, ο οποίος ανατέλει τον ήλιο του και για τους καλούς και για τους κακούς και βρέχει και για τους ευσεβείς αλλά και για τους ασεβείς. Η αγάπη του Θεού δεν εξαιρεί κανέναν. Στέλνει ο Θεός πλουσιοπάροχα τις ευλογίες του σε όλους τους ανθρώπους, ανεξάρτητα από το αν αυτοί είναι ευσεβείς ή ασεβείς. Η μεγαλύτερη δε απόδειξη της αγάπης του είναι ο Σταυρός. Συνίσθηση δε την εαυτού αγάπηνης ημάς ο Θεός, ότι έτι αμαρτωλών όντων ημών, Χριστός υπέρ ημών απέθανεν, γράφει ο Απόστολος Παύλος. Αποδεικνύει δηλαδή περίτρανα την αγάπη του προς εμάς ο Θεός, διότι ενώ ακόμη ήμασταν στην κατάσταση της αμαρτίας, ο Χριστός πέθανε για εμάς. Αν λοιπόν ο Κύριος σταυρώθηκε υπέρ ημών των αμαρτωλών, πολύ περισσότερο εμείς οφείλουμε να αγαπάμε και να ευεργετούμε τους εχθρούς μας, ώστε να γίνουμε όμοιοι με το Θεό. Διότι αν αγαπάμε μόνο εκείνους που μας αγαπούν, όπως είπε στη συνέχεια ο Κύριος, ποια ανταμοιβή θα πάρουμε από το Θεό, αφού και οι αμαρτωλοί αυτό κάνουν. Το να αγαπάμε αυτούς που μας αγαπούν και να περιποιούμαστε αυτούς που μας περιποιούνται, βρίσκεται στο χώρο του καταφύσιν. Αντιθέτως, η αγάπη προς τους εχθρούς βρίσκεται στο χώρο του υπερφύσιν, γι' αυτό και κατορθώνεται από τους αληθινούς χριστιανούς, αυτούς που έχουν φτάσει στην τελειότητα την οποία ζητά από εμάς ο Θεός και οι οποίοι είναι άξιοι να ονομάζονται αληθινά παιδιά του Θεού. Οφείλουμε βέβαια να διευκρινίσουμε ότι και η αγάπη προς τους οικείους μας και μάλιστα τους οικείους της πίστεως, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, δηλαδή προς τους άλλους χριστιανούς, δεν είναι μικρή σημασίας. Αυτή την αγάπη έθεσε άλλωστε ο Κύριος ως απόδειξη ότι είμαστε μαθητές Του. «Εν τούτο γνώσονται πάντες ότι εμείς μαθητές είστε, εάν αγάπη έχετε εν αλλήλεις», είπε ο Κύριος. Από αυτό δηλαδή θα γνωρίσουν όλοι ότι είσαστε μαθητές Μου, εάν έχετε αγάπη μεταξύ σας. Είναι σπουδαιότατη λοιπόν η αγάπη μεταξύ μας. Είναι η απόδειξη της χριστιανικής μας ιδιότητος. Αυτή αποτελεί τη βάση. Από εκεί θα αρχίσουμε, ώστε να φτάσουμε και στην τελειότητα, δηλαδή στην αγάπη και των εχθρών μας, όπως μας τη ζητάει ο Κύριος. Αγαπητοί μου, μία εντολή του Χριστού που στα μάτια των περισσότερων μας φαίνεται βαριά και δύσκολη στην εφαρμογή της, ακούσαμε στη σημερινή Ευαγγελική περικοπή, την εντολή της αγάπης προς τους εχθρούς μας. Οι εντολές του Χριστού όμως, όπως γράφει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, βαρύε ούκησιν, δεν είναι δηλαδή βαριές και πολύ περισσότερο δεν είναι ανέφικτες. Μας το απέδειξε αυτό ο ίδιος ο Κύριος, αλλά και οι Απόστολοι,
και οι μάρτυρες με τη ζωή τους και το παράδειγμά τους, το οποίο καλούμαστε να μιμηθούμε. Εφαρμόζοντας την εντολή αυτή της αγάπης προς τους εχθρούς μας, σίγουρα θα χαρακτηριστούμε από τους άλλους ανθρώπους ανόητοι, ασύνετοι ή και αδιάκριτοι. Ανόητος όμως στην πραγματικότητα είναι αυτός που περιφρονεί τις εντολές του Θεού. Αυτός που τις εφαρμόζει, όσο και αν αυτές προσκρούν πολλές φορές στη λογική μας, είναι ο αληθινά έξυπνος άνθρωπος, ο οποίος με την τήρηση των εντολών του Θεού εκφράζει την πίστη του, την εμπιστοσύνη του και πρωτίστως την αγάπη του προς το Θεό και γι' αυτό θα έχει και την ανάλογη ανταμοιβή από το Θεό. Αυτό λοιπόν συμβαίνει και με την εντολή της αγάπης προς τους εχθρούς μας. Αν εμείς αγαπάμε τους εχθρούς μας, τους ευεργετούμε και προσευχόμαστε για αυτούς, τότε θα έχουμε κάνει ένα βήμα προς την πραγμάτωση του καθομοίωση. Θα έχουμε κάνει ένα βήμα προς την τελειότητα που ζητάει ο Θεός από εμάς. Θα έχουμε γίνει πραγματικά παιδιά του Θεού, άξια να κληρονομήσουμε την αιώνια βασιλεία Του. Αμήν.